Λάβετε θέσεις. Γαμώ. Όταν έκατσε το μάνα μου λάζει. Πιο καλά, εντάξει, έσαι τώρα. Άστον να πάει τώρα πάει πιο καλά. Το πρώτο 50 θα το πάει. Το δεύτερο είναι. Δεύτερο ζήσε. Αποτελέσματα έξω αγωνίσματος 100 μέτρα ύπιο κοριτσιών. Πρώτη Μπέρνη Στυλιανή, Κοζάνη 1.09.08. Δεύτερο Λάκο Λιτσένη, Β' Αθήνας 1.10.76. Τρίτη Κοζάνη, Αργυρό Ηράκλειο 1.12.39. Σοφία Αθήνας 1.13.84. Πέμπτη Διάλα Λεμονιάδη 1.14.03. Έκτη Σιερελόβσκα Αναστασία Κύπρος 1.15.70. 7